Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, σας έλειψα? Λοιπόν, αποφάσισα να κάνω ένα νέο update στο κανάλι. Τι εννοώ? Αποφάσισα να κάνω ένα νέο playlist το οποίο θα περιέχει βίντεο που θα μιλάω για 5 πράγματα τη φορά πριν και μετά. Δηλαδή θα μιλάω για την εξέλιξή τους, από τη δημιουργία τους μέχρι και σήμερα, τα χαρακτηριστικά τους, από ποιους καθιερώθηκαν κλπ. Αλλά δεν θα σταματήσω εκεί. Αν δω πως σας αρέσει και έχει ανταπόκριση στο κοινό, θα τη διευρύνω κάπως αυτή τη σειρά. Αλλά επειδή είναι αρχή ακόμα, θα συγκεντρωθώ στο σημερινό βίντεο, το οποίο θα έχει θέμα top 5 εφευρέσεις σχετικά με την τεχνολογία πριν και μετά. Οπότε χωρίς άλλες καθυστερήσεις, ας ξεκινήσουμε. Ο ENIAC είναι ο πρώτος υπολογιστής που κατασκεύασε ο άνθρωπος, δηλαδή αποτέλεσε σταθμό στην τεχνολογία και στην επιστήμη των υπολογιστών. Για να δούμε όμως πώς λειτουργούσε και πόσο γρήγορος ήταν σε σχέση με τους σημερινούς υπολογιστές. Ξεκινώντας από τα βασικά, τα αρχικά ENIAC σημαίνουν Electronic Numerical Integrator and Computer, δηλαδή ηλεκτρονικός αριθμητικός ολοκληρωτής και υπολογιστής. Ήταν ο πρώτος υπολογιστής γενικής χρήσης, δηλαδή μπορούσε να προγραμματιστεί για να λύσει ένα οποιοδήποτε πρόβλημα. Το πιο αξιοθαύμαστο όμως στον ENIAC είναι η πολυπλοκότητά του. Είχε 17.468 λιχνίες καινού, αντίστοιχα με τα τρανζίστορ σήμερα, 7.200 κρυσταλλικές διόδους, 1.500 ρελέ, 70.000 αντιστάσεις, 10.000 πυκνοτές και 5 εκατομμύρια κολλημένα καλώδια με το χέρι. Σε συνέντευξή του, ο Πρέσπερ Έκερτ, ένας εκ των δύο σχεδιαστών, δήλωσε ότι οι λιχνίες καιγόντουσαν μία στις 2 μέρες και έχαναν 15 λεπτά μέχρι να την αντικαταστήσουν. Το μεγαλύτερο διάστημα που δούλεψε ο υπολογιστής χωρίς να χαλάσει ήταν κοντά 5 μέρες. Ας πάρουμε ένα τυπικό σημερινό υπολογιστή με 4 πυρήνες στο 2 GHz, 4 GB μνήμης DDR3 στα 1033 MHz και τα υπόλοιπα τυπικά στοιχεία ενός σύγχρονου καθημερινού υπολογιστή. Επεξεργαστής ENIAC 5.000 Hz σήμερα, 2 δισεκατομμύρια Hz ο κάθε επεξεργαστής. Υπολογισμοί ένα δευτερόλεπτο. ENIAC κοντά στα 3.000 flops, σήμερα κοντά στα 45 δισεκατομμύρια flops, σύμφωνα με την Intel πάντα. Μνήμη, αντίστοιχο της CAS. ENIAC 85 bytes, σήμερα 4 δισεκατομμύρια bytes. Μεταφορά δεδομένων. ENIAC 100.000 byte ανά second, σήμερα πάνω από 1 δισεκατομμύριο byte ανά second. Κατανάλωση ενέργειας. ENIAC 150.000 watt, σήμερα κοντά στα 550 watt. Αξιοπιστία. ENIAC 12 έως 48 ώρες, σήμερα 4 έως 25 χρόνια. Συμπέρασμα, οι σημερινοί υπολογιστές είναι κατά μέσο όρο γρηγορότεροι κατά 400.000 φορές, ενώ καταναλώνουν μόλις το 0,35% της ενέργειας σε σχέση με αυτή του ENIAC. Βέβαια, αν δεν υπήρχε αυτό το μηχάνημα, σήμερα ίσως δεν θα είχαμε τέτοια πρόοδο με την τεχνολογία των υπολογιστών και σίγουρα δεν θα είχαμε φτάσει στο σημείο που έχουμε φτάσει μέχρι σήμερα. Πριν την εφεύρεση των ψυγείων, ήταν γνωστό ότι τα τρόφιμα διατηρούνται για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα όταν βρίσκονται σε ψυχρό περιβάλλον. Προσπάθειες για την κατασκευή ενός ψυγείου έγιναν κατά τα τέλη του 19ου αιώνα. Το ηλεκτρικό ψυγείο για οικιακή χρήση εφευρέθηκε το 1914 από τον Nathaniel Brackett Wells στο Detroit του Michigan. Τα πρώτα ψυγεία λειτουργούσαν με πάγο, ενώ η ψυκτική τους ικανότητα διαρκούσε μέχρι να λιώσει ο πάγος, συνήθως μια μέρα. Μετά την κατασκευή της αντλίας θερμότητας, η οποία λειτουργεί με ηλεκτρικό ρεύμα, εμφανίστηκαν στην αγορά τα ηλεκτρικά ψυγεία. Με τον καιρό, τα ηλεκτρικά ψυγεία εξελίχθηκαν. Έτσι, στην αγορά κυκλοφορούν πλέον με κατάψυξη, ενώ κάποια άλλα έχουν και περιφερειακούς μηχανισμούς. Τα πρώτα ηλεκτρικά ψυγεία λειτουργούσαν με φρέον, το οποίο αποδείχτηκε ότι προκαλεί την τρύπα του όζοντος, οπότε απαγορεύτηκε η χρήση τους. Τα αεροπλάνα τα χρησιμοποιούμε καθημερινά στη ζωή μας, καθώς η μεγάλη γκάμα δυνατοτήτων τους περιλαμβάνει την αναψυχή, τη μεταφορά αγαθών και ανθρώπων, το στρατό και την έρευνα. Οι αδελφοί Ράιτ εφήβραν και πέταξαν το πρώτο αεροπλάνο το 1903 και αναγνωρίστηκαν ως οι πρώτοι που πραγματοποίησαν μια σταθερή και ελεγχόμενη πτήση με δύναμη βαρύτερη του αέρα. Κατασκεύασαν το αεροπλάνο πάνω στα σχέδια του George Cayley που χρονολογούνται από το 1799, όταν αυτός όρισε την έννοια του σύγχρονου αεροπλάνου και αργότερα κατασκεύασε και πέταξε μοντέλα αεροσκαφών και επιβατικά αναποπλάνα με επιτυχία. Μεταξύ 1867 και 1896, ο Γερμανός πρωτοπόρος της αεροπορίας για ανθρώπους, Ότο Λίλιενταλ, μελέτησε τις βαρύτερες από τον αέρα πτήσεις. Παρά την περιορισμένη χρήση στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, η τεχνολογία των αεροσκαφών συνέχισε να εξελίσσεται. Τα αεροπλάνα είχαν παρουσία σε όλες τις κύριες μάχες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου.
Το πρώτο αεροωθούμενο αεροσκάφος ήταν το γερμανικό Heinkel He 178 το 1939. Το πρώτο αεροωθούμενο επιβατικό αεροπλάνο ήταν το De Havilland Comet που πέταξε το 1952. Το Boeing 707, το πρώτο ευρύτερα επιτυχημένο εμπορικό αεροωθούμενο αεροσκάφος, ήταν σε χρήση για πάνω από 50 χρόνια από το 1958 έως το 2013. Η τηλεόραση είναι συσκευή που προβάλλει εικόνες και ήχους σε μακρινές αποστάσεις με τη βοήθεια ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων. Οι πρώτες επιτυχείς τηλεοπτικές μεταδόσεις έγιναν από τον John Logie Baird μεταξύ 1928 και 1935 στη Μεγάλη Βρετανία χρησιμοποιώντας τους πομπούς μεσαίων κυμάτων του BBC. Στο σύστημα αυτό, οι εικόνες αποτελούνταν μόνο από 30 γραμμές και δεν μπορούσαν να αναπαραχθούν οι μικρές λεπτομέρειες. Το 1940, τη χρονιά που ξέσπασε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, οι τακτικές τηλεοπτικές εκπομπές διακόπηκαν. Μετά τον πόλεμο ξαναρχίζουν οι μεταδόσεις, αλλά είναι λιγότερες σε αριθμό. Το 1946, 12 εμπορικοί τηλεοπτικοί σταθμοί λειτουργούσαν στη ΣΥΠΑ και οι πωλήσεις τηλεοπτικών συσκευών ανέβηκαν κατακόρυφα. Η ιδέα μιας έχρωμης τηλεόρασης είναι πολύ πιο παλιά από την υλοποίησή της. Συγκεκριμένα, ήδη από το 1880 υπάρχουν σχετικές αναφορές, όμως χρειάστηκε αρκετή προσπάθεια ώστε να φτάσουμε τελικά στην πρώτη έχρωμη τηλεοπτική μετάδοση που έγινε στη ΣΥΠΑ το 1954. Παρά το γεγονός όμως ότι η τεχνολογία πλέον υπήρχε και ήταν αποδεδειγμένα εφαρμόσιμη, χρειάστηκε να φτάσουμε στα μέσα της δεκαετίας του 60 μέχρι οι έχρωμες τηλεοράσεις να αποκτήσουν απήχηση στο ευρύ κοινό. Βασική αιτία ήταν το πολύ μεγάλο μέγεθος των έγχρωμων συσκευών. Παρ' όλα αυτά, έπρεπε να φτάσουμε μέχρι το 1972 ώστε οι έχρωμες τηλεοράσεις να ξεπεράσουν τις ασπρόμαυρες πωλήσεις. Όλα αυτά στη ΣΥΠΑ, αφού στην Ευρώπη η διάδοση της έχρωμης τηλεόρασης άρισε περισσότερο. Οι έχρωμες μεταδόσεις ξεκίνησαν το 1967, όμως τότε είχαν διορθωθεί τα τεχνικά προβλήματα των πρώτων συσκευών, οπότε η διάδοση ήταν γρηγορότερη σε σχέση με τη ΣΥΠΑ. Ανελκυστήρας ή ανυψωτήρας, όπως ξέρουμε, ονομάζεται κάθε εγκατάσταση που χρησιμοποιείται για την ανύψωση βαρών, προσώπων ή πραγμάτων. Σήμερα έχει επικρατήσει ο γαλλικός όρος ασανσέρ για τον ανελκυστήρα που χρησιμοποιείται στα πολυόροφα κτίρια. Η ιδέα για τη χρησιμοποίηση τέτοιας εγκατάστασης ξεκινάει από πολύ παλιά. Ήδη από το 236 π.Χ., όπως αναφέρει ο Ρωμαίος αρχιτέκτονας Βιτρούβιος, υπήρχαν διάφορα παρόμοια συστήματα σε βασιλικά ανάκτορα. Στο Μεσαίωνα, οι ανελκυστήρες ήταν πρωτόγονοι. Αποτελούνταν από σκοινιά με γάντζο και ένα καλάθι ή δείκτη. Τέτοιος υπήρξε μέχρι τελευταία στα μετέωρα. Το 17ο αιώνα, ο Γάλλος Βελαγιέ εφήβρε ένα σύστημα ανελκυστήρα με χρησιμοποίηση αντίβαρου. Στις αρχές του 18ου αιώνα κατασκευάστηκαν οι πρώτοι υδραυλικοί στην Αγγλία. Το 1835 κατασκευάστηκε ο πρώτος μηχανικός ανελκυστήρας πάλι στην Αγγλία που θεωρείται σαν ο πρόδρομος των σημερινών. Στη ΣΥΠΑ κατασκευάστηκε το 1850 ο πρώτος ανελκυστήρας με ατμό που τελειοποιήθηκε το 1852 από την Έλισσα Ότις. Ο πρώτος ηλεκτρικός ανελκυστήρας κατασκευάστηκε το 1880 στη Γερμανία από το βιομήχανο εφευρέτη Werner von Siemens. Από τότε ακολούθησαν πάρα πολλές τελειοποιήσεις, ιδίως σε ό,τι αφορά την ασφάλεια του συστήματος. Έτσι γενικεύτηκε η χρήση τους, δίνοντας τη δυνατότητα να κατασκευαστούν πολυόροφα κτίρια και ουρανοξύστες. Σήμερα υπάρχουν πάρα πολλές και ποικίλες μορφές ανελκυστήριων, ανάλογες με τις διάφορες μορφές χρήσης τους. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω πραγματικά να σας άρεσε. Έριξα πολλή δουλειά σε αυτό το βίντεο. Δεν πίστευα να βγει τόσο μεγάλο. Γράψτε μου κάτω στα comments άμα σας άρεσε που ήταν μεγάλο ή δεν σας άρεσε. Δεν ξέρω, πείτε μου. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, like και κάντε και μια κοινοποίηση, δεν βλάπτει. Αυτά, μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά. Γεια σας.